Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σήμερα μαθαίνουμε να φτιάχνουμε αστέρια για να φωτίσουν έναν άλλο ουρανό και να λάμψουν σε ένα άλλο πεπρωμένο. Αλλά για να μπορούμε να φτιάξουμε αστέρια πρέπει να είμαστε κάτι πάρα πολύ μεγαλειώδες για να μπορούμε να φτιάχνουμε κόσμους ολόκληρους. Και πρέπει να έχουμε μια πολύ ιδιαίτερη δύναμη. Για αυτή τη δύναμη μας μιλούν τα τελευταία μαθήματα που εξετάζουμε και όσο και αν δεν το συνειδητοποιούμε, βρίσκεται κρυμμένη μέσα στην πρόσκληση των θαυμάτων να επαναλαμβάνουμε ορισμένες ιδέες όσο πιο συχνά γίνεται. Αν μπορούσατε να συνειδητοποιήσετε ότι αυτή ακριβώς είναι η δύναμη που κρύβεται πίσω από τα μεγαλειώδη θαύματα, θα είχατε μεγάλη προθυμία να επαναλαμβάνετε. Γιατί έτσι θα γνωρίζετε ότι έχετε μέσα σας αυτό που σας έδωσε ο Δημιουργός. Καλώς ορίσατε λοιπόν στο μάθημα 94. Σήμερα φτιάχνουμε άστρα. Θα το καταλάβετε στη συνέχεια τι εννοούμε. Ας δούμε την ιδέα για το σημερινό μάθημα. Μάθημα 94 λοιπόν. Είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός. Θα συνεχίσουμε σήμερα με τη μόνη ιδέα που παίρνει την πλήρη σωτηρία, τη μόνη δήλωση που καθιστά όλες τις μορφές πειρασμού ανίσχυρες. Τη μόνη σκέψη που κάνει το εγώ να σωπάσει και ολοκληρωτικά να αναιρεθεί. Είσαι όπως σε δημιούργησε ο Θεός. Οι ήχοι αυτού του κόσμου μένουν ακίνητοι. Οι ιδέες αυτού του κόσμου εξαφανίζονται. Και όλες οι σκέψεις που είχε ποτέ αυτός ο κόσμος εξαλείφονται για πάντα με αυτήν μόνο την ιδέα. Εδώ ολοκληρώνεται η σωτηρία. Εδώ αποκαθίσταται η διανοητική υγεία. Το αληθινό φως είναι δύναμη και η δύναμη είναι αναμάρτητη. Αν παραμένεις όπως σε δημιούργησε ο Θεός, πρέπει να είσαι δυνατός και το φως πρέπει να είναι μέσα σου. Αυτός που εξασφάλισε την αναμαρτησία σου πρέπει να είναι επίσης και ο εγγυητής της δύναμης και του φωτός. Είσαι όπως σε δημιούργησε ο Θεός. Το σκοτάδι δεν μπορεί να κρύψει τη δόξα του Υιού του Θεού. Βρίσκεσαι στο φως, δυνατός, μέσα στην αναμαρτησία, μέσα στην οποία δημιουργήθηκες και στην οποία θα παραμείνεις αιωνίως. Ας δούμε την πρακτική εφαρμογή, Μαρία. Ναι. Σήμερα θα αφιερώσουμε και πάλι τα πρώτα 5 λεπτά κάθε ώρας που είσαι ξύπνιος στην προσπάθεια να αισθανθείς την αλήθεια μέσα σου. Άρχισε αυτές τις στιγμές αναζήτησης με τα λόγια «Είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός». Είμαι ο Υιός Του, αιωνίως. Τώρα προσπάθησε να φτάσεις στον Υιό του Θεού μέσα σου. Αυτός είναι ο εαυτός, ο οποίος ποτέ δεν αμάρτησε ούτε έφτιαξε μια εικόνα για να αντικαταστήσει την πραγματικότητα. Αυτός είναι ο εαυτός, ο οποίος ποτέ δεν άφησε τον οίκο του στο Θεό για να περπατήσει αβέβαια στον κόσμο. Αυτός είναι ο εαυτός ο οποίος δεν γνωρίζει κανένα φόβο, ούτε θα μπορούσε να συλλάβει την απώλεια, τον πόνο ή τον θάνατο. Η έννοια λοιπόν των πρώτων 5 λεπτών της ώρας κρύβει μέσα της απεριόριστη δύναμη. Αν μπορούσατε να το συνειδητοποιήσετε, αν μπορούσατε να καταλάβετε το νόημα της επανάληψης, θα καταλαβαίνετε ότι έχετε τη δύναμη να αλλάζετε το πεπρωμένο, να δημιουργείτε καινούργια σύμπαντα μέσα στο χώρο της εμπειρίας σας. Είναι η επανάληψη που το κάνει εφικτό. Είναι η επανάληψη που απυπνίζει αυτή τη δύναμη μέσα μας. Άρα, τα τελευταία μαθήματα που μας λέει τα πρώτα 5 λεπτά κάθε ώρας να τα αφιερώνουμε εκεί, σκεφτείτε αν όντως το εφαρμόσουμε, αν θυμόμαστε ό,τι και αν κάνουμε, ό,τι και αν τρέχει στην καθημερινότητα, τα πρώτα 5 λεπτά να αποσυρώμαστε μέσα μας για να θυμηθούμε την εκάστοτε ιδέα της ημέρας που προτείνουν τα μαθήματα θαυμάτων, ότι αρχίζουμε σιγά σιγά και φτιάχνουμε έναν χώρο. Μέσα σε αυτό το χώρο θα αναδυθούν τα θαύματα και αυτός ο χώρος είναι το καταφύγιό μας από οτιδήποτε απειλεί να μας κλονίσει.
Είναι ένας χώρος συνάντησης που μας έλεγε η άσκηση, το μάθημα 93 χθες. Για να δούμε λοιπόν αυτά τα πρώτα 5 λεπτά της ώρας. Πόσο σημαντικά είναι. Κάθε μία ώρα ένα 5 λεπτό φωτός, στο οποίο να καλούμε το νου μας να θυμηθεί «Είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός» και να συνειδητοποιούμε ότι αυτό σημαίνει απόλυτη αθωότητα, καλοσύνη, αγάπη, ειρήνη. Και απουσία φόβου βέβαια. Αφού υπάρχουν Το όλα τα βασικό. άλλα, δεν μπορεί να υπάρχει χώρος για Ναι. φόβο. Και συνεχίζει το μάθημα και μας λέει Τίποτα δεν απαιτείται από σένα για να πετύχεις αυτό το στόχο, εκτός από το να αφήσεις στην άκρη όλα τα είδωλα και τις εικόνες για τον εαυτό σου. Να προχωρήσεις πέρα από όλα τα χαρακτηριστικά και τα καλά και τα κακά που έχεις αποδώσει στον εαυτό σου και να περιμένεις σιωπηλά την αλήθεια. Ο ίδιος ο Θεός έχει υποσχεθεί ότι η αλήθεια θα αποκαλυφθεί σε όλους αυτούς που τη ζητούν. Τη ζητάς τώρα. Δεν μπορείς να αποτύχεις, επειδή αυτός δεν μπορεί να αποτύχει. αν δεν κάνεις την εξάσκηση που απαιτείται τα πρώτα 5 λεπτά της ώρας, τουλάχιστον υπενθύμιζε στον εαυτό σου κάθε μία ώρα «Είμαι όπως ο Θεός με δημιούργησε. Είμαι ο Υιός του αιωνίως». Έστω αυτό. Λέγε συχνά στον εαυτό σου σήμερα ότι είσαι όπως σε δημιούργησε ο Θεός και βεβαιώσου ότι απαντάς στον κάθε ένα που φαίνεται να σε εκνευρίζει με τα εξής λόγια. Είσαι όπως σε δημιούργησε ο Θεός. Είσαι ο Υιός του αιωνίως. Εννοείται ότι αυτό το λέμε ενδόμηχα, δεν το λέμε φωναχτά, γιατί θα δημιουργηθούν άλλα ζητήματα. Κάνε κάθε προσπάθεια σήμερα να κάνεις τις ωριαίες ασκήσεις. Κάθε άσκηση που κάνεις θα είναι ένα γιγαντιαίο βήμα προς την απελευθέρωσή σου και ένας σταθμός στη μάθηση του τρόπου σκέψης που αυτή η σειρά μαθημάτων διδάσκει. Επιμένει η Μαρία μου λοιπόν σε αυτή την επανάληψη. Όπως ξέρουμε, ένα δέντρο δεν πέφτει με μία μόνο τεκουριά. Όταν μάθαμε να γράφουμε και να διαβάσουμε, δεν γράψαμε το α με την πρώτη και μετά το θυμόμασταν για πάντα. Έπρεπε συνέχεια να επαναλαμβάνουμε. Η επανάληψη, μητέρα της μαθήσεως, αλλά εδώ είναι και κάτι περισσότερο. Αφαιρεί το πέπλο του σκοταδιού και της λύθης από το νου μας για να θυμηθούμε ποιοι αληθινά είμαστε. Στο μεταξύ, δείτε ότι στον ουρανό, για να δούμε την πρώτη εικόνα με τα αστέρια, στον ουρανό καθώς υψώνει τα μάτια του άνθρωπος και βλέπει τα αστέρια που είναι διάσπαρτα, άρχισε να κάνει συνδυασμούς μέσα στο νου του. Να συνδυάζει ορισμένα από αυτά και να τα ονομάζει με συγκεκριμένα ονόματα. Έφτιαχνε λοιπόν συστήματα άρθρων, έφτιαξε το ζωδιακό και τους διάφορους αστερισμούς. Αυτοί οι αστερισμοί είναι μεταξύ τους όντως συνδεδεμένοι ή είναι μέσα στη συνειδητότητα, μέσα στην αντίληψη αυτού ο οποίος τα παρατηρεί. Στην πραγματικότητα είναι όπως εμείς θέλουμε να τα δούμε, αλλά καθώς τα βλέπουμε αποκτούν ιδιότητες όντως σε σχέση με τον τρόπο που τα κοιτάμε. Αυτοί λοιπόν οι συνδυασμοί των αστερισμών έχουν το αντίστοιχό τους μέσα στον εγκέφαλό μας. Μας λένε λοιπόν οι νευροφυσιολόγοι το εξής. Μας λένε παιδιά, μέσα στον εγκέφαλό σας υπάρχουν νευρώνες, υπάρχουν συστήματα με δεντρίτες νευρώνες, φανταστείτε τα σαν κλαδιά δέντρων, που μεταξύ τους επικοινωνούν με ηλεκτρομαγνητικοχημικά σήματα. Στέλνει λοιπόν ο ένας στον άλλον και όταν κάνουμε μία κίνηση ή μαθαίνουμε μία καινούργια γλώσσα ή κάνουμε μία καινούργια σκέψη, κάποιοι νευρώνες συνδυάζονται μεταξύ τους για να μας φέρουν το αποτέλεσμα που θα μας δώσει την άνεση να γράφουμε μετά με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία ή να οδηγούμε με πολύ μεγάλη ευκολία αυτό που στην αρχή προσπαθούσαμε να το κάνουμε. Έτσι δημιουργούν μεταξύ τους ένα είδος αστερισμών θα λέγαμε. Δηλαδή φτιάχνουν παρέες, συνδέονται μεταξύ τους για να κάνουν μια συγκεκριμένη συνήθεια, εύκολη πια για μας. Αν όμως αρχίσουμε να μην επαναλαμβάνουμε αυτή τη συνήθεια, για κάποιο λόγο μάθαμε γαλλικά κάποτε και σιγά σιγά μη μιλώντας θα αρχίσαμε να τα ξεχνάμε.
Και μάθαμε στο μεταξύ Ιταλικά. Θα αρχίσουμε να μιλάμε πιο εύκολα Ιταλικά, γιατί οι νευρώνες, λέει, που ήταν συνδεδεμένοι στο προηγούμενο σύστημα, αποσυνδέονται και έτσι ξεχνάμε, αλλά συνδέονται στο καινούριο. Άρα, για να δούμε τώρα πώς γίνονται τα άστρα που φτιάχνουμε μέσα στο νου μας. Εδώ στην αριστερή εικόνα είναι η συχνή αλληλεπίδραση νευρώνων. Δείχνει λοιπόν ότι όταν μεταξύ τους επικοινωνούν, σχηματίζουν κάτι αντίστοιχο με τη δεξιά εικόνα. Ένα είδος αστερισμών μεταξύ τους. Δηλαδή, η συνήθεια να οδηγώ γίνεται, ας πούμε, ένα είδος αστερισμού εδώ σε αυτή την περιοχή, ας το πω έτσι τώρα πολύ χοντρικά, και έτσι το αποτέλεσμα είναι να έχω περάσει 5 φανάρια χωρίς να το έχω συνειδητοποιήσει, γιατί κουβεντιάζω με τον συνοδηγό μου. Όταν όμως πρωτομάθαινα, αυτοί οι συνδυασμοί που δεν ήταν ακόμα δομημένοι, απαιτούσαν από μένα πολύ συνειδητή συμμετοχή. Όσο το συνέχιζα, αυτό έγινε αυτόματα. Αυτό λοιπόν θα συμβεί μέσα στο νου μας σε επίπεδο νευροφυσιολογίας με τις 5 λεπτές επαναλήψεις. Θα αρχίσει δηλαδή ο νους, η συνειδητότητα, σε νευροφυσιολογικό επίπεδο καταρχήν, να δημιουργεί συνάψεις και συνδέσεις, σωστά Μαρία μου, Τελείως. που θα κάνουν παρέα μεταξύ τους. Θα μας είναι δηλαδή όλο και πιο εύκολο να βιώνουμε στην πράξη τις ιδέες των μαθημάτων θαυμάτων, όσο πιο πολύ τις λέμε, όσο πιο πολύ τις επαναλαμβάνουμε. Και από ένα σημείο και μετά θα βιώνουμε κυριολεκτικά μια αλλαγή πεπρωμένου. Πόσο δίκιο έχεις. Να θυμίσουμε ότι ακριβώς αυτό είχε ξεκινήσει με αυτή τη σκέψη και αυτά τα αποτελέσματα ερευνών. Είχε φτάσει ο Ρούπερτ Σελντρέικ, ο βιολόγος, την δεκαετία του 90, να βγάλει αυτά τα πορίσματα τα οποία εκείνη την εποχή ήταν αιρετικά στη βιολογία και πόσο είχε δίκιο. Ότι μοιάζει ο νους μας, ο παγκόσμιος, σαν ένα χωράφι που οργώνεται. Και όσο βαθύτερα το οργώνουμε, κάθε αυλακιά, ας πούμε, η μάθηση για τα αγγλικά, όσο περισσότεροι μαθαίνουν αγγλικά, όσο περισσότεροι μαθαίνουν σερφ, όσο περισσότεροι μαθαίνουν κομπιούτερ, τόσο πιο εύκολο είναι για την επόμενη γενιά. Και αυτό το φαινόμενο του 101ου πυθίκου, που είναι ένα αποτέλεσμα αυτού του οργώματος του νου, δηλαδή αυτής της συμμαχίας πολλών νευρώνων μαζί, οι οποίοι απεικονίζονται και στον παγκόσμιο νου επίσης. Οπότε πόσο δίκιο έχεις για την επανάληψη. Η επανάληψη λοιπόν είναι μέσα της κρύβει τη δύναμη για να κάνουμε θαύματα, να αλλάξουμε πεπρωμένο, να βγούμε από τη μιζέρια, από την αίσθηση της απομόνωσης, της αμαρτίας, της μοναξιάς, της ανημποριάς. Πραγματικά αλλάζει τον άνθρωπο. Λοιπόν, αυτές οι επαναλήψεις μας οδηγούν να θυμόμαστε όλο και περισσότερο, να αλλάζουμε οδηγό. Από το εγώ να πηγαίνουμε στο Άγιο Πνεύμα. Με το που κάνουμε αυτή τη σύνδεση με το Άγιο Πνεύμα, φεύγουμε από το λάθος νου, πάμε στον ορθό νου. Η επανάληψη λοιπόν είναι η επανάληψη αυτής της ψυχικής και νοητικής κίνησης. Από τη μία θέση στην άλλη θέση. Για να ζήσουμε όλα αυτά τα όμορφα πράγματα που λες. Ακριβώς. Και το είμαι όπως με δημιούργησε. Το σημερινό λοιπόν, το είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός και όλα όσα εμπεριέχει που τα είδαμε ήδη, αυτή την αθωότητα, τη δύναμη, την ειρήνη. Σας καλούμε λοιπόν να ξαναδείτε την άσκηση, διαβάστε το βιβλίο ή δείτε τη στην ιστοσελίδα noosfera.gr για να ακολουθήσετε, να ενθαρρυνθείτε, να εμπνευστείτε στα πρώτα 5 λεπτά κάθε ώρα ή έστω κάθε ώρα να θυμηθείτε τις ιδέες αυτές. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι υπέροχες αλλαγές θα φέρουν στη ζωή σας. Σιγά σιγά θα το καταλαβαίνουν ήδη, γιατί υπάρχουν εμπειρίες τις οποίες μας τις γράφουν. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι, ευτυχώς. Ναι. Είναι πολύ ωραία. Καθώς επεκτείνουμε την ειρήνη από τον ορθό νου προς τον κόσμο, έχουμε στιγμές από τις Άγιες Σκέψεις μας. Έχουμε στιγμές ελεύθερης βούλησης, που είναι η ίδια με τη βούληση του Θεού. Τι για σήμερα. Θυμηθείτε τα πρώτα 5 λεπτά κάθε ώρα που είστε ξύπνοι, να θυμάστε ποιοι αληθινά είστε. Είστε όπως σας δημιούργησε ο Θεός. Είμαστε όπως μας δημιουργήσει ο Θεός. Καλημέρα και καλή εξάσκηση. Χαίρετε.